Βρισκόμαστε στη Σαλόνικα Electronics 2025, στο περίπτερο της Sambo Ελλάς. Μαζί μου ο εκπρόσωπος της εταιρείας, ο κύριος Αλέξανδρος Γογάλης. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και από μένα. Πείτε μου δύο λόγια για την εταιρεία. Η Sambo Ελλάς είναι μια εταιρεία που ασχολείται τα τελευταία 20 με 25 χρόνια αποκλειστικά και μόνο με τη θηροτηλεόραση. Είμαστε αντιπρόσωποι μιας εταιρείας που ασχολείται και αυτή αποκλειστικά με τη θηροτηλεόραση τα τελευταία 15 χρόνια. Συγκεκριμένα τα τελευταία χρόνια φέρνουμε τη θηροτηλεόραση 2 καλωδίων, που είναι ένα ιδανικό σύστημα και για καινούργιες πολυκατοικίες, αλλά και ιδανικό για αντικατάσταση από παλιά θηροτηλέφωνα σε θηροτηλεόραση χωρίς να χρειάζεται η αλλαγή των καλωδίων. Υπάρχει κάτι συγκεκριμένο που παρουσιάζεται στη Σαλόνικα Electronics? Είναι ένα προϊόν που μας λύνει τα χέρια από την άποψη ότι μπορούμε να απαντήσουμε στον επισκέπτη χωρίς καν να είμαστε στο σπίτι μας. Με δωρεάν εφαρμογή σύνδεση με το Wi-Fi μπορεί να έχουμε την κλίση του επισκέπτη καθαρά στο κινητό μας, να τον δούμε, να του μιλήσουμε και να του απαντήσουμε. Και αυτός ο τρόπος θα λέγαμε ότι είναι και μια ασφάλεια περισσότερο. Θεωρείτε ότι υπάρχει μεγάλη ανταπόκριση για αυτά που παρουσιάζεται στη Σαλόνικα Electronics? Ναι, μπορώ να πω ότι όντως έχει πολύ μεγάλη ανταπόκριση και υπάρχει αρκετό ενδιαφέρον για το συγκεκριμένο προϊόν, για το Wi-Fi. Θέλετε να πείτε δύο λόγια για την έκθεση συνολικά? Βλέπω την έκθεση σαν πρώτη μέρα σήμερα και όντως υπήρχε πάρα πολύ κόσμος, πολύ ενδιαφέρον και πολλοί επαγγελματίες, να το πω, που οι περισσότεροι και γνωρίζανε και δεν γνωρίζανε το προϊόν, αλλά ήρθαμε σε μια επαφή, οπότε λόγω της έκθεσης μας έκανε καλό, γνωριστήκαμε με ανθρώπους που δεν τους είχαμε ξαναδεί και διαφημίσαμε και το προϊόν μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ, Βασίλη, να είσαι καλά, να είμαστε καλά όλοι μας, καλές δουλειές, καλή συνέχεια και υγεία πάνω απ' όλα για όλους μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.